Φίλοι μου χρυσοδύρες, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με παιδιά που έχουν έρθει εδώ από την Αρδαία. Φίλοι έχουν αγοράσει ένα σύμπλεξ και ήρθαν για αναβάθμιση. Μαζί με το φίλο μου ήρθε και ένας καινούριος πελάτης στο μαγαζί μας. Θα αφήσω να μιλήσουν οι χρυσοθύρες από το νομό μας που είναι καλά ψαχτήρια. Θα δώσω το λόγο λίγο στο φίλο. Το Γιάννη. Ο Γιάννης. Πες μας λίγο πώς μπήκες και ψάχνεις για θησαυρούς και τι σ' αρέσει. Κοίτα, για θησαυρούς ψάχνω εδώ και αρκετά χρόνια. Το τι έχουν βρει δεν λένε. Αλλά είναι ένα χόμπι πολύ καλό, πάρα πολύ καλό. Ασχολούμαι εδώ και χρόνια με το ψάξιμο αυτό. Αισθητικά, όχι επαγγελματικά. Απλά τώρα ήρθα για να κάτι καινούργιο θέλω, ψάχνω κάτι πιο καλό μηχάνημα και δοκίμασα το Simplex και είναι πάρα πολύ ωραίο. Άρεσε πάρα πολύ. Και γι' αυτό ήρθα κιόλας εδώ. Το δουλεύεις, έμαθες. Έμαθα, ναι, το έμαθα τώρα αρκετά. Όχι τέλεια, αλλά το έμαθα. Το έμαθα, ναι. Εσύ φίλε μου μοιράζεις το μηχάνημα με το φίλο σου, είστε πολύ φίλοι. Πάρα πολύ φίλοι, πάρα πολύ κολλητοί. Χρόνια μαζί κάνουμε παρέα. Εγώ ήμουν το κομιτατζίδων, τα σημάδια ψάχνα παλιά, μόνο με αυτά. Με μηχανήματα δεν ασχολιόμουν. Ο φίλος μου είχε ένα μικρό σεσοράκι, πώς τα λένε εκεί τα μικρά. Με τεσσόρο. Με το έδινα, αλλά εγώ δεν ήμουν του μηχανήματος. Εγώ πήγα να κατευθείαν στις Είχε οθόνη αυτό το τεσσόρο, Όχι, το τεσσόρο, μπράβο αυτό. Με μάθαινε και εγώ έκανα παρέα μαζί του. Όλα τα μηχανήματα την εποχή που τα αγοράσατε, να ξέρετε, ήταν πολύ καλά. Αυτά ήταν εκεί την εποχή, αυτά αγοράσατε. Τώρα έρθετε σε μια τεχνολογία που τα μηχανήματα τα ίδια είναι αδιάβροχα. Όταν λέμε το Simplex τώρα που αγοράζετε εσείς με 330 ευρώ και έχει γίνει επανάσταση σε όλο τον κόσμο και ήρθε πρώτο στις έρευνες και έχει ανακαλύψει τα πάντα γιατί έχει μεγάλη τεχνολογία. Είναι από τη μεγάλη οικογένεια την Nocta. Η Nocta κατάφερε να φτιάξει τα τελευταία 3 χρόνια μηχανήματα που χάνουν πραγματικά οι χρυσοδύρες τον ύπνο τους. Γιατί γίνονται σε μια χώρα που είναι φθηνό το κοστολόγιο και έχετε αυτές τις τιμές. Δηλαδή, όταν ένα μηχάνημα, άμα φτιαχνόταν αυτό στη Γερμανία, θα θέλαμε 3.000 ευρώ ή στην Αγγλία. Εκεί είναι φθηνά τα εργατικά, γι' αυτό πληρώνετε 300 ευρώ. Γι' αυτό τους λέω: ελάτε να δείτε. Τέλος πάντων, εγώ κάνω διαφήμιση πάντα μέσα από τα βιντεάκια μου και τα μηχανήματα που πουλάω. Θέλω να ακούσω λίγο όμως, γιατί εγώ από εσάς μαθαίνω. Και επειδή είστε εδώ τοπικοί, χρυσοθύρες, και γίνομαι κάθε μέρα καλύτερος. Οι ιστορίες οι δικές σας είναι αληθινές, γιατί των απλών ανθρώπων είναι πάντα ιστορίες και ας είναι και ψέματα. Ας μην τη ξέρουν καλύτερα την ιστορία, εγώ τη φιλτράρω και μαθαίνω. Πέστε μου. Εγώ βασικά δεν ήθελα να πω ότι επειδή το δούλεψα και λίγο το μηχάνημα, το Simplex, όχι πάρα πολύ όσο εντατικά ο φίλος μου ο Γιάννης, είναι σε σημεία, είναι καλό, πολύ καλό, αλλά πρέπει να το σκάβει συνέχεια. Χτυπάει τα πάντα κάποια φορά, δηλαδή τα πάντα μιλάμε. Τέτοιο. Τώρα στο έκανα αναβάθμιση. Ναι, τώρα με την αναβάθμιση πιστεύω. Πάλι τα βαράς. Κάνω. Καρφιά και σύρματα να αποφύγουμε. Όλα τα άλλα θα τα βγάζουμε. Εμείς περιμένουμε να βρούμε ένα κουτί για να έχει λίρες. Για να βρεις λίρες είναι δύσκολο. Δεν θα βρεις ποτέ εύκολα λίρες. Για να σου πω, αυτό δεν μπορεί να ξεχωρίσει αυτό το κουτί της κονσέρβας μέσα αν έχει λίρες. Ή αυτό το κουτί της κάσας αν έχει σφαίρες μέσα, ή αν έχει όπλα, ή αν έχει λίρες, ή είναι άδειο. Δεν ζυγίζει αυτό. Αυτό βαράει. Εμείς θα αποφύγουμε τα σκουπίδια. Τα σκουπίδια για να τα αποφύγεις, έχεις και μια ηλικία. Αυτό είναι πιο σύγχρονο, έχει 5 προγράμματα και big pointer. Κάθε μέρα θα γίνεσαι καλύτερος. Το μηχάνημα δεν κάνει λάθος. Εσείς θα το μάθετε. Μην το φοβάστε. Ναι, αυτό είναι που ψάχνουμε το κέντρο, να το κεντράρουμε, που ακριβώς είναι το στόχος, να το σκάψουμε, γιατί χρειάζεται να ανάξουμε παραπάνω για να βρούμε εδώ το στόχο. Ειδικά όταν είναι ένα μικρό πράγμα. Και να πάρεις και ένα big pointer για να μην έχεις πρέπει πρόβλημα. να αυτό βασικά και αυτό το είχα πει και το Γιάννη, ότι πρέπει να πάρουμε και ένα τέτοιο. Πρώτα να βρεις λίρες, γιατί η φτώχεια έχει. Τα χωριά της Αρδέας έχουν φτώχεια. Άκου να σας πω κάτι, για να επειδή μ' αρέσει. Σας είπα, η μάνα μου είναι από την Καρατζόβα, είναι βλάχα, είναι από την Περίκλεια πάνω. Δεν την ξέρετε εσείς, θα σας πω εγώ την ιστορία. Και μια γιαγιά μου είναι ντόπια, Γκούργκια. Είναι από ένα χωριό, την Κούπα έχει, τώρα δεν μένει κανένας εκεί. Ξέρω τι είναι. Τώρα να σας πω λίγο την ιστορία για το θησαυρό. Ο θησαυρός πάντα κρύβεται εκεί που δεν υποψιάζεται κανένας. Γιατί αν ξέρανε και υποψιαζόντουσαν που ήταν, θα πηγαίνουν να το παίρναν. Μην νομίζετε ότι ο Χρυσός φωνάζει και λέει «Γεια σας, εδώ είμαι, ελάτε να με πάρετε». Όλοι θα πηγαίνουν να το παίρναν. Μπορεί εκεί που στην Αμερική
σε ένα πάρκο, πήγε ένα σκυλί, του πήγε ο άλλος βόλτα. Και το σκυλί έσκαψε με τα πόδια του και βρήκε νομίσματα αξίας, μεγάλης αξίας. Ήταν αυτά τα νομίσματα, χρυσά νομίσματα, που είχαν πάρα πολύ μεγάλη αξία. Και ποιος τα βρήκε? Ο σκύλος. Ξέρεις γιατί? Γιατί ήταν η τύχη. Θέλει και τύχη. Μπορεί ο άλλος να περνάει και να έχει κλεισμένα τα μάτια. Τι να βρει? Το καταλάβαμε. Ρωτήστε μου ό,τι θέλετε. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Γιατί ακούω με σημάδια, δεν έχω άσχολο. Γιατί ακούω πολλές φορές για σημάδια και για τέτοια. Δηλαδή υπήρχε περίπτωση σε σημάδια να κρύψουν θησαυρούς. Κοίταξε. Γιατί έχω βρει σημάδια, τα οποία έχουν φτιαχτεί από στρατιώτες, από πολέμους που καθώς τα χαρακόμματα κάποιοι σχεδιάζαν, κάτι φτιάχνανε. Πόσο μεγάλα είναι, κοίταξε, τα σημάδια για να είναι καλά, πρέπει να έχουν ένα βάθος. Δηλαδή, άμα δεις κάποιο σημάδι που δεν είναι σημαντικό, και εκείνο μπορεί να κρύβει κάτι. Όμως συνήθως ένα σημάδι ο άλλος το φτιάχνει και είναι σημάδι που κάνει μπαμ. Μπορεί το πιο απλό σημάδι να έχει χρήματα και ένα σημάδι που να είναι 38 να κρύβει μια πληροφορία. Να έχει ένα δορυφορικό. Καμιά φορά δεν έχουμε μιλήσει για τα δορυφορικά, θα μιλήσω. Να οδηγάει το ένα σημάδι μετά άλλο. Εσύ που με λες για τα κομιτατζίδικα, τα κομιτατζίδικα ποτέ δεν είναι μόνα τους. Το ένα πάει μετά άλλο. Δηλαδή και αυτά που είναι του στρατού, πώς βλέπουμε τώρα στον δρόμο τις πινακίδες και λέει θα πας έτσι, επικίνδυνη στροφή, εκείνο. Αυτοί είχαν τους δικούς τους κώδικες στο βουνό και είχαν τα δικά τους σημάδια. Είτε ήταν μονοπάτια, είτε τα ποτάμια. Έχω ακούσει διάφορες ιστορίες, έχω φιλτράρει και αρχίσα τώρα ένα, λύνω αυτό το κομμάτι και θα το δέσω και θα το περάσω στον κόσμο. Εγώ στέλνω μηνύματα όπως τα ξέρω εγώ και τους λέω να με φιλτράρετε. Δηλαδή, αυτά τα σημάδια που έχω βρει εγώ εκεί έξω, γιατί σε ένα ποτάμι, το ένα με οδηγούσε στο άλλο. Στην αρχή νόμιζα ήταν στην τύχη. Μετά προχωρούσα. Είχα μαζί μου ανθρώπους που λέγανε ξέρουμε να λύνουμε σημάδια. Αυτοί δεν ξέρουν να λύνουν τα κορδόνια τους. Πώς το κατάλαβα αυτό? Γιατί ήταν αρπακτικά. Κατάλαβες? Και τώρα θα μου πεις θα τα βάλεις και με αυτούς. Θα τα βάλω με όλο τον κόσμο. Τα βίντεο μου θα είναι πάντα αληθινά και παλικαρίσια. Κανένας δεν ξέρει κανένας πού είναι οι λίρες. Οι λίρες μπορεί να είναι σε ένα σημείο ασήμαντο, μπορεί να είναι σε ένα σημείο. Μίλα, δεν πειράζει το κινητό, μίλα. Μπορεί να είναι κάπου που δεν μπορεί να φανταστεί κανένας. Και τα σημάδια δεν κρύβουν πάντα λίρες. Θα πάμε 100%. Συμφωνώ σε αυτό που Έτσι πιστεύω. Κατάλαβες? Συμφωνώ σε αυτό που λες. Θα φύγουμε οπωσδήποτε. Ναι. Καλά. Οι Τούρκοι και οι λίρες, οι Τούρκοι όταν κρύβανε, πώς κρύβανε? Όταν κρύβανε οι Τούρκοι στις γύρες, γιατί είχαν φύγει από εδώ, δεν είναι? Κοίταξε. Ο καθένας κρύβει με τον δικό του τρόπο. Και εσύ άμα κρύψεις κάτι. Έχουμε σημάδια, δηλαδή οι Τούρκοι και κρύβανε αυτό. Κοίταξε, και εσύ άμα κρύψεις κάπου, θα φτιάξεις το δικό σου σημάδι. Σωστό. Άλλο είναι τα στρατιωτικά, το οργανωμένα, αυτό που ήθελες να πεις νωρίτερα, στο είχα πει εγώ με 2 λέξεις, που έχουν οδοπορικά, που έχουν αυτό. Και άλλο αυτό που λες εσύ αυτά τώρα. Αυτά πιστεύω ότι είναι κάποιοι μεγάλοι θησαυρίες, δεν είναι? Δεν ξέρουμε αν είναι μεγάλη, μπορεί να μην είναι τίποτα. Απλώς, ο καθένας τύχει. Επειδή ασχολήθηκα με τα κομιτατζίδικα αρκετά με κάτι ανθρώπους από Θεσσαλονίκη, και όντως είδα και τα βιβλία τους που είχαν, πίστευα ήταν αληθινά. Ξέρεις ότι στήθηκε ένα φαγοπότη και πουλάνε χαρτιά και βιβλία και λένε δεν μπορώ να τα βρω όλα τα λεφτά. Όχι, το μόνο αυτό που με ξεκαθαρίσανε. Ρε, απατεώνες συνόλοι ρε. Το μόνο που με ξεκαθαρίσανε να σου πω. Να ξεκαθαρίσανε και με είπαν αυτοί οι άνθρωποι ότι το καλό το σημάδι είναι μισό τσιγάρο μέσα να χωράει και να ακολουθήσω και κάποια άλλα σημάδια. Και τα σημάδια που ζητήσαμε ήταν πολύ δυνατά και καλά και μπορούν να τα ξέρουν και εδώ. Να μπορώ να ονομάσω κάποια σημάδια ίσως που τα χρειαστήκαμε και τα ψάχναμε μόνο. Βασικά δεν ψάχναμε. Πες ό,τι θέλεις ρε, ό,τι δεν θέλεις. ψάχναμε σημάδια, οτιδήποτε. Γιατί είχαμε δει σημάδια, πάρα πολλά κι εμείς. Μας πήγανε. Αλλά κάνανε ψεύτικα σημάδια. Δηλαδή το ίδιο σημάδι το βρίσκαν αλλού, πήγαινε κάποιοι επιτίδοι που τους λες και τους ακούω και εγώ και τους ξέρω και πήγαιναν κάναν αλλού σημάδι, ζωγραφίζανε και μας πηγαίνανε σε εκείνο που ζωγραφίζανε. Και βλέπουμε ένα σημάδι άσχετο. Δηλαδή ψάχναμε εμείς τη Βλάχα, αυτή που υφαίνει, τη Τσιμπυρίκα Λιβάδα. Δηλαδή ψάχναμε χωρίς 37. Είναι, άλλοι λένε 7, άλλοι 9. Άκου να δεις, αυτά είναι όλοι μύθοι. Μου λέει ένας μέσα στο διαδίκτυο, γράφει πολλά, τι πες μας για την Τσιμερίκα. Γιατί έλεγε στην Τσιμερίκα έχει ένα σταυρό, ένα κουδούνι, ένα κουρνοκέφαλο αγανάγλεφο, ο γαϊδούρι δεν χωράει να γυρίσει και πολλά. Μπορώ να μιλάω μέρες. Όμως ακούγεται σαν παραμύθι και ψέματα. Εγώ θέλω να βγάζω αυτό που έχω μέσα μου. Αυτές οι ιστορίες ακόμα δεν έχουν τελειώσει και δεν τις έχω φιλτράρει να τις φτιάξω στο μυαλό μου να μπορώ να τις διηγηθώ
με τον καλύτερο τρόπο για να μπορέσω να βοηθήσω. Εγώ δεν είμαι καθηγητής, δεν είμαι εκπαιδευτικός, είμαι και δεν ξέρω πόσο καλά τους βοηθάω με αυτά που κάνω. Τι θέλω να πω, εσύ που λες για το σημάδι, άμα είναι όσο είναι ο στυλός, το τσιγάρο, όλα αυτά είναι μία τρέλα. Όλη αυτή η τρέλα που έχουμε μέσα στο μυαλό μας πρέπει να την ξεκαθαρίσουμε. Δεν υπάρχει σημάδι το οποίο να πεις έχει λίρες. Για μένα όλα τα σημάδια έχουν λίρες, απλώς πρέπει να σκεφτούμε και μπορεί όλα τα σημάδια να έχουν ψήρες. Τι θέλω να πω τώρα, με πούνε πάλι τρελός Ερπολατίδη, μία έτσι τα λες, μία αλλιώς. Κανένας από εμάς δεν ξέρει ποιο σημάδι κρύβει λίρες. Μπορεί, λέει ο άλλος, να βρούμε τη βλάχα, να βρούμε τον πόντιο ή να βρούμε το τζολιά. Ρε, κανένα. Το κάθε τι έχει γίνει για ένα σκοπό. Απλώς υποψιαζόμαστε βάσει λογικής ότι εκεί κρύβονται λίρες. Γιατί παρόμοια τέτοια σημάδια κατά καιρούς δώσανε ένα μεγάλο θησαυρό. Ο άλλος βρήκε ένα θησαυρό δίπλα σε μία γλώσσα με πουλάκια. Ναι. Αυτά είναι κομιτατζίδικα. Ο άλλος βρήκε χρήματα σε ένα βέλος από κάτω. Ο άλλος βρήκε χρήματα σε 2 τρύπες. Ο άλλος βρήκε σε 2 διαφορετικά δέντρα, μέσα στην κουφάλα ενός δέντρου. Και από τότε αρχίζαμε και υποψιαζόμαστε. Παλιά ο κόσμος έβλεπε ένα σίδερο, ένα μπάσαλο, μπηγμένο μέσα σε ένα κορμό δέντρου και δεν πήγαινε το μυαλό του ότι έχει λίρες. Λέει είναι εκεί. Αφού όμως ιστορία στην ιστορία και ακούστηκε και εξακούστηκε, έτσι βρέθηκαν οι λίρες. Καπνός που βγαίνει γιατί έχει φωτιά. Οπότε αυτά όλα τα σημάδια που με λέτε, κάποια από αυτά υπάρχουν λεφτά. Όμως αν είχαν όλα αυτά τα σημάδια όλοι θα γινόντουσαν ζάπλωτοι. Εγώ ξέρεις πόσα σημάδια έχω βρει. Κάποια όμως σημάδια από αυτά είναι σε τέτοια σημεία που είναι κρυφά σημάδια. Για να τα δεις πρέπει να τα παρατηρήσεις. Αυτά κρύβουν μυστικά. Για μένα. Και αυτά είναι τα καλά τα σημάδια. Τώρα, Πολατίδη, γιατί μερικά σημάδια υπάρχει ένας μεγάλος βράχος. Άμα πας πάνω εκεί θα βρεις σημάδια. Ξέρεις γιατί? Γιατί εκεί είναι ένα άλλο σημάδι το οποίο θα οδηγήσει στο καλό το σημάδι. Θα μου πεις τώρα τι λες ρε Πολατίδη? Γιατί είναι ο καθρέφτης. Τώρα θα μιλήσω για τους καθρέφτες, τα σημάδια που δεν τα ξέρουν. Αυτό ήμουνα με ένα παιδί, είχε έρθει, αυτή ήταν Σκοπιανή από μέσα. Και πάμε σε μια πλαγιά και το λέω, μου λέει εκεί την πέτρα έχει σημάδια. Πηγαίναμε εκεί που έχει σημάδια. Του λέω μήπως ξέρεις? Όχι, μου λέει. Γιατί το λέω? Μου λέει γιατί όταν θα έρθουμε στο πρώτο σημείο και από εδώ που βλέπουμε θα πάμε σε εκεί τη μεγάλη την πέτρα. Αν βρούμε εκεί πάνω ένα σημάδι, ξέρω μετά που να σε πάω. Και με πήγαινε, λες και ήταν αυτός τα είχε φτιάξει. Όμως παιδί, στην ηλικία μου. Τώρα αυτό που σε λέω έχει 15 χρόνια πίσω. Δηλαδή ήμασταν 40 χρονών, 35 χρονών. Δεν ήταν να τα φτιάχνει αυτός. Αφού καταλάβατε τώρα πώς γίνεται. Αφού είχα δερμενέα εγώ, για να μιλάει, δεν ήξερε ελληνικά. Απλώς είχε διδαχτεί πώς τα είχαν φτιάξει. Έτσι και εσείς φίλοι μου τώρα που βλέπετε αυτό το βίντεο, μόνο κερδίζετε. Δεν κερδίζετε βλακίες, κερδίζετε πράγματα που δεν θα σας τα πει κανένας. Εγώ γιατί σας τα λέω όλα αυτά? Δεν σας λέω ότι θα βρείτε λίρες. Σας λέω έναν τρόπο όταν θα πάτε σε ένα μέρος και δείτε μια μεγάλη πέτρα, ένα βράχο, πάτε πάνω, θα βρείτε σημάδια. Αυτοί είναι οι καθρέφτες που έχω διδαχτεί μέσα από αυτούς εδώ πέρα που διδαχτήκαν από κάποιους άλλους, γιατί είπαμε όπου υπάρχει καπνός υπάρχει και μια φωτιά. Ρωτήστε μου κάτι άλλο. Εγώ ήθελα να σου πω και κάτι άλλο, ότι επειδή ασχολήθηκα με αυτό το κομπετατσίδικο, ξέρω ότι ήταν τράπεζες. Οι κομπετατσίδες τα είχαν τις κρυψώνες τράπεζες. Σε πολλά σημάδια τα μεταφέραν, τα πήραν, τα λεφτά τα μεταφέραν αλλού, αλλάξανε κρυψώνες και ήταν οργανωμένες κρυψώνες. Πολύ καλές κρυψώνες. Και το χρησιμοποιούσαν τράπεζες. Το λέγανε τράπεζες αυτοί για να μπορούν να πηγαίνουν εκείνοι. Ξέρανε στο τάδε σημείο έχουν λεφτά να πάνε να αγοράσουν τον πληθυσμό τους κτλ. Και σε κάποια σημεία ανοίξαμε μια πηγή που ήταν τράπεζα κομπετατσίδικα. Εκεί το ξέραμε, είδαμε πώς γινόταν η διαδικασία, πώς τα κρύβαμε, πώς τα παίρνανε. Και βρήκαμε μια πέτρα με ένα σε. Πάνω ένα σε. Αυτός που ήταν που ήξερε την περίπτωση, μας λέει: παιδιά, φεύγουμε, τα λεφτά τα πήρανε. Σκάψαμε μέσα λίγο στην πηγή, κάναμε και βρήκαμε αυτή την πέτρα. Ήταν μια πέτρα πλάκα και είχε ένα σε πάνω. Το σε λέει είναι τέλος. Φύγανε τα λεφτά από εδώ, πήγαν αλλού. Ποιος είπε ότι είναι τέλος το σε? Αυτή την τέτοια που είχα, τους ανθρώπους που είχα από Θεσσαλονίκη που ξέρανε, που λένε κομιτατζίδικα.
Μπορεί να ξέρω, μου σε βλέπω πολύ ψαγμένο, δεν σε είχα για τόσο πολύ. Δηλαδή με Στο αυτό το μικρό κομμεταζί το το μηχανάκι απασχολεί. το Simplex να έχει ασχοληθεί Αυτό- τόσο πολύ, να με το λες πήρα- για τράπεζες. Το πήρα το Αυτό- σύμπλεξ γιατί αγανάκτησα από αυτά. Άκου, με τους ραυδοσκόπους, ναι. Άκου να σου πω. Όλη αυτή η δουλειά, αυτό που μου άρεσε που είπες, ξέρεις τι είπες και με άρεσε και δεν ήταν η στιγμή να το κάνω, όμως θα το κάνω. Τα λεφτά μεταφερόντουσαν. Ήταν σωστό αυτό που είπες. Ναι, αυτό. Ήταν προσωρινές τράπεζες μέχρι να πάνε στην κεντρική τράπεζα. Μια μέρα είπα για τράπεζες και γράφει ένα στο διαδίκτυο. Όμως τι να κάνεις, όλοι μπαίνουν, δεν γνωρίζουν, να μάθουν και τα μικρά τα παιδιά. Νομίζω θα βρουν τράπεζες όπως την Πειραιώς και την Αλφα Σε Bank. διακόπτω. Η Τσιμερίκα ήταν κεντρική τράπεζα. Η Τσιμερίκα Η Λιβάδα. Τσιμερίκα έχει πολλά λεφτά, να σου πω ότι είναι η Είναι Τσιμερίκα και τράπεζα. μετά. Είχα Ήταν στο- όλα συγκεντρωμένα από εκεί μέσα. Έτσι με λέγα, μας λέγανε. Αυτό εδώ πέρα είχε βγει από το Σκαρδούτσο, τον Γιώργο. Αυτό ήταν ο μεγαλύτερος νομίατρος που υπήρχε πάρα πολύ και όταν την ψάχνανε, εγώ από εδώ ξεκίνησα με αυτή. Αυτοί με φτιάξαν χρυσοθύρα. Εγώ φτιάχτηκα με πολλούς απατεώνες και φτιάχτηκα ένας καλός χρυσοθύρας. Γιατί άμα σε πάρουν οι τσιγκάνοι και σε κάνουν βόλτα, σε κάνουν πολύ δυνατό μετά. Μαθαίνεις τη ζωή. Αυτοί όλοι με εκμεταλλευτήκαν εμένα. Ο πρώτος χαζός που υπήρχε να εκμεταλλεύονται ήμουν εγώ. Όπου υπήρχε ένα καλό κορίτσι έτρεχα εγώ ο γαμπρός. Εδώ, εκεί, γιατί έψαχνα το θησαυρό, κατάλαβες. Και ο θησαυρός που είχε αυτό το κορίτσι, πού να ξέρει σε ποιο σπίτι ήταν. Σε αυτό το βουνό ήταν το καλό το κορίτσι. Σε εκείνο το σπίτι ήταν αυτό το κορίτσι. Σε εκείνο το μαγαζί. Το είχαν αυτή η καλή οικογένεια. Μεταφορικά μιλάω, κορίτσια ψάχναμε με λίρες. Χωρίς λίρες δεν τις παίρναμε τις κοπέλες. Με πρίκα Για να δηλαδή, κάνουμε, με ναι, πρίκα. με πρίκα, Με για να πρίκα. κάνουμε καλαμπούρι. Αυτό οι χρυσοθύρες είναι από τα καλύτερα παιδιά. Τρώνε το φιλότιμο και πιστεύουν από τη μια στιγμή στην άλλη θα γίνουν πλούσιοι και θα πάρουν ένα θησαυρό. Έτσι πίστευα εγώ και έτσι γινόταν. Δηλαδή, σε κάθε δουλειά που πήγαινα πίστευα ότι θα βρω λίρες. Μετά μου είχε γίνει συνήθεια που πάλι έλεγα θα βρω λίρες. Ας έβρισκα άλλα πράγματα. Κούτια, σίδερα, ξύφωλα. Όμως πίστευα θα βρω λίρες. Η ελπίδα, αυτό που σε κρατάει, η ζωή. Άμα σε πούνε θα πεθάνεις, ξέρεις πόσο έχεις τελειώσει. Εκεί ελπίζεις και κυνηγάς, έχει πόθο. Και αυτό για τις τράπεζες που έχεις πει, αυτές οι τράπεζες τις μεταφέραν από τη μια μεριά στην άλλη, είχαν ένα σκοπό και ένα στόχο. Οι κομιτατζίδες που λες, να σου πω τι ήταν, οι κομιτατζίδες ήταν Βούλγαροι. Ήθελαν εδώ στη Μακεδονία να γίνει το κομιτάτο όμως. Αυτό με ανοίγουμε μεγάλο κεφάλαιο. Ήταν εξαρχική και πατριαρχική, για να καταλαβαίνετε λίγο. Αυτοί ήρθαν εδώ πέρα και δεν υπήρχαν κράτος. Και ήρθαν αυτοί οι Βούλγαροι για να φτιάξουν το δικό τους κράτος, φίλοι μου Έλληνες. Σωστά. Τώρα πάλι τα μπερδεύω, όμως νομίζετε τα μπερδεύω. Να σας το δώσω, να το καταλάβετε λίγο καλύτερα. Οι Τούρκοι και οι Βούλγαροι ήταν σύμμαχοι. Το έχετε καταλάβει. Και τότε που ήταν να απελευθερωθεί η Μακεδονία και πού θα πάει και πώς θα πάει, ξεκίνησαν μέσα από τη θρησκεία πάλι. Γιατί όλα ξεκινάνε από τη θρησκεία. Όμως είναι ένα κομμάτι πολύ ευαίσθητο και πολύ δύσκολο. Εδώ η Έδεσα είχε εξαρχικούς και πατριαρχικούς. Μία εκκλησία ήταν βουλγάρικη. Οι άλλες ήταν όλες κανονικές γιατί είπαμε είναι Έλληνες. Το ίδιο και στην Αρδαία. Το ίδιο και παντού. Λίγα χωριά. Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα θέμα πολύ μεγάλο, γιατί πρωτεύουσα οι Βούλγαροι, ξέρεις ποια πόλη είχαν, φίλοι μου, εσείς καθηγητές, που λέτε ο Πολατίδης δεν ξέρει ιστορία μου, είναι πολύ δύσκολο κομμάτι να σου το πω. Δεν είχαν τα Σόφια, ούτε τη Φιλιππούπολη. Την Έδεσα είχαν. Τώρα είμαι τρελός, πάλι είμαι τρελός εγώ. Για διαβάστε λίγο, ψάξτε το 1031, έτσι για να εκεί κοντά. Γιατί ξέρετε ιστορία αυτή που θέλετε. Και άμα μιλήσουμε για ιστορία, γιατί όταν ψάχνουμε για θησαυρούς, εμείς ξεθάβουμε από ένα σκελετό μέχρι μια κάσα για λίρες. Γιατί ψάχνουμε φαντάσματα, ψάχνουμε πνεύματα, ψάχνουμε διαβασμένους, ξεχασμένους, τρελαμένους, βλαμμένους. Ξέρεις πώς είναι μέσα σε αυτό το χώρο. Όταν θα πάνε να ακούσεις μουσική, τώρα δεν μιλάτε εσείς, μιλήστε ρε, πέστε ρε. Εγώ τώρα θέλω να πω γιατί είμαι και διαβασμένα. Όταν πας σε ένα χορό και πας σε ένα που ζουν πολλές φυλές και παίζουν τα όργανα μουσική, ό,τι βαράνε τα όργανα εκεί να χορεύεις. Αλλιώς κάτσε στο τραπέζι, πιάσεις τη ρετσίνα σου και μην μιλάς. Γιατί Έλα, τώρα που πες μου. είπες για διαβασμένα, κάποτε πήραμε ένα medium που Για πήγαμε πες σε μας. ένα σπίτι ενός Δεν τελειώνουν αυτές οι ιστορίες, γι' αυτό είναι η Χρυσοδουλή. Πασάς, πούμε που ήταν ο Πασάς.
Και τον έβαλε ο medium, τον πήρε πιο πέρα από εμάς και τον υπνώτισε. Και λέει μπροστά στο σκαλοπάτι, που το ακούω εγώ τώρα, μιλάει αυτό το medium με τον. Και γνωστός μας άνθρωπος. Από τα μέρη μας. Μπορώ να το βρω και όλα τώρα, το χρόνια τώρα. Και μου λέει δεν με αφήνει να πάω, λέει τα λεφτά είναι στο πλατήσκαλο, λέει και πετάει πέτρες ο Πασάς. Λέω εγώ τι γίνεται εγώ και λέω τι γίνεται τώρα. Αρχίσουμε και λέει πες τον να φύγει από εκεί, θα πας η κοντά που τα έχει κρυμμένα ακριβώς το medium του λέει. Και λέω ρε φίλε, και εσύ σαν έμπειρος πιο πολύ από εμάς ή όπως ένας άλλος, ενώ χάβανε λέει με τον Φούξ, έσπασε ο πύρος του Φούξ. Αυτά είναι αλήθεια, ρε φίλε μου. Έχω κάνει ένα βίντεο, σήμερα έχω κάνει ένα βίντεο παρόμοιο με αυτό που θα έχω δείξω. ζήσει και αυτά καλά τα λες, άκου να δεις, εγώ δεν τα πιστεύω. Και εγώ δεν το πιστεύω γιατί δεν έβλεπα Αυτό δεν τα τίποτα. πιστεύεις γιατί δεν πας σκάψεις. Μάλλον και εσύ χαίστηκες λίγο πάνω σου. Έβαλα να σκάψω και δεν βρήκαμε τίποτα. Άμα έβαλες δεν φοβάσαι, είσαι μάγκες. Όχι σκάψαμε. Άκου να σε πω, αυτοί που φοβερίζουν αυτά τα πράγματα, άκου να δεις. Από μία να γελάς και από μία να κλαις. Μου λέει ένας που τον έχω έτσι για πολύ τολμηρό, μου λέει όταν τύχει μου λέει, θα τρέχεις και δεν μπορείς να καταλάβεις τι θα πάρεις. Τώρα μπορεί να τον κάνω για αυτόν κάτι στο κεφάλι, γιατί τον έχω για πολύ παλικάρι. Σκάψαμε εκεί, επί τόπου τους έβαλα. Άκου να ακούσεις να δεις. Σε αυτά όλα σε φτιάχνουν το μυαλό. Άμα φοβηθεί το μυαλό, είναι το φως και το σκοτάδι. Αν το σκοτάδι περισσέψει μέσα στο μυαλό σου, τελείωσες. Είναι η φωτιά και το νερό. Το έχω ξαναπεί 100 φορές, τα λέω τα ίδια. Αν κάτι μεγαλώσει πιο πολύ στη ζωή σου, δεν μπορείς να το διαχειριστείς. Δηλαδή, έρχεται η φωτιά και δεν μπορεί το νερό να τη σβήσει. Ή έρχεται το νερό και σβήνει τη φωτιά. Αυτά πρέπει να έχουν μια ισορροπία. Όταν γυρίσει αυτό το μυαλό σου, τελείωσες. Τέλος πάντων, επειδή οι θησαυροί πάντα θα μας μαγεύουν, είναι ένα πράγμα το οποίο είναι. Ακούμε για πολύ χρυσό, για σπηλιές, για τούνελ. Από μικρά παιδιά ζούμε με αυτό. Και είναι ένα παραμύθι ωραίο της ζωής και η περιπέτεια πάντα πρέπει να ζει ανάμεσά μας. Μπορείτε να με ρωτήσετε κάτι άλλο, γιατί πρέπει να κλείσω, γιατί κάνω ένα βίντεο. Ναι, ήθελα να σου πω κάτι ακόμα. Ψάχνω με το μηχάνημα. Έτσι. Όπως δεν μπορούσα να συναντήσω πέταλα, καρφιά, νομίσματα, δραχμές, τα πάντα. Όταν βγάλω ένα νόμισμα που δεν μπορώ να καταλάβω έστω την τέτοια, τι πρέπει να το κάνω και το νόμισμα. Είμαι παράνομος, είμαι τέτοιος. Κοίταξε, ένα νόμισμα να βρει δεν είσαι παράνομος. Μόνο άμα είναι αρχαία είσαι παράνομος. Δηλαδή τα αρχαία τι γίνεται. Όποιος έχει αρχαία, το έχω ξαναπεί. Είναι παρανομία. Κάτι άλλο. Άμα βρει λίρες πάλι, να σου δώσω να καταλάβεις λίγο. Πιο απλά να σου το πω. Άμα βρει λίρες και εδώ είσαι παράνομος. Πρέπει να τα πας στην αστυνομία. Είτε είναι αγγλικές είτε είναι τουρκικές, το κράτος πρέπει να φορολογήσει να πάρει το ποσοστό του. Και εσείς φίλοι μου που βλέπετε, για να το κάνω πιο καλό, για να καταλάβει ο κόσμος. Γιατί τα δικά μου τα βίντεο απευθύνονται σε πολύ κόσμο. Δεν απευθύνονται μόνο σε εσένα να μιλήσω. Και σε μια κάμερα δεν μπορώ να μιλάω πολλά. Αυτά που λέω κιόλας είναι πάρα πολλά. Για να έρθω λίγο κοντά σου. Γιατί άμα σε περιλάβω μπουρου, όμως τώρα επειδή μας ακούει ο κόσμος, τη γλιτώνεις. Άκου λίγο να σου πω. Οι λίρες είτε είναι εγγλέζικες, είτε είναι τουρκικές, είτε είναι εβραϊκές, είτε είναι του μπαμπά σου οι λίρες που έχει βάλει και ο μπαμπάς σου ο ίδιος να τις έχει βάλει, πρέπει να πάνε στο κράτος. Αλλιώς είναι παράνομο. Αν δεν ξέρεις να τα διαχειριστείς, να με πεις ρε Πολατίδη, άμα βρεις 1000 λίρες θα τις πας στο κράτος δεν τους πάω τίποτα, ούτε μία λίρα. Θα τις πάρω και θα τις κρύψω. Δικές μου είναι, εγώ τις βρήκα. Θα σε βρούνε. Ας με βρούνε. Πού θα τις βρουν τις λίρες? Κατάλαβες πώς είναι? Ναι. Αν μπορούσαν να τις βρεις και εκεί που ήταν το κράτος. Να τις βρω εγώ και να τις πάω εκεί και να τους πω: Γεια σας, ήρθα, βρήκα 1000 λίρες. Ξέρεις πόσο θα με δώσουνε? Λέει να σου δώσουν 50%. Αν περάσουν ότι είναι πολύ παλιά και δεν είναι δικά σου, θα πάρεις 5 λίρες, 10. Αυτές θα πάρεις. Έτσι, φίλοι μου και εσείς, γιατί ο Πολατίδης είναι τρελός και τα λέει. Επειδή θα κάνω σάτυρα και θα λέω ό,τι θέλω, να με φιλτράρετε, να μαθαίνετε. Εσείς που θα βρείτε λίρες, μην είστε ελαφρόμυαλοι και τα πάτε και τους πείτε: παιδιά, έφερα λίρες και τα πάτε στην αστυνομία. Μην τυχόν τα πάτε, θα τα πάρουν αυτοί και εσείς θα πάρετε το τρίτο, το μακρύτερο. Θα είμαι έτσι, γιατί δεν μπορεί να με πειράξει κανένας και θα λέω αυτό που αισθάνομαι και αυτή που είναι αλήθεια. Γιατί οι λίρες αυτές εσείς τις βρήκατε, δικές σας είναι. Αν όμως είστε τόσο καλοί πολίτες και θέλετε να βοηθήσετε το ελληνικό κράτος, να τα πάτε. Γιατί το σωστό είναι να τα πάτε, αυτό που λέω τώρα εγώ. Γιατί έχω να κάνω με το κράτος. Όμως κοιτάω προς τα εκεί, εγώ δεν τα πάω. Εσείς όμως, επειδή θέλετε να είστε σωστοί, να τα πάτε, να τα δώσετε εκεί, στο κράτος, να τα πάρουν αυτοί. Να φάνε με άλλες 10 κουτάλες, Έτσι, φίλοι μου χρυσοθύρες, θα είμαι πάντα τρελός για να μπορούμε να έχουμε όμορφες έρευνες. Μέσα από αυτό που λέω, περνάω και ένα μήνυμα.
Πάνω απ' όλα είναι χόμπι. Ο κάθε χρυσοθύρας έχει τη δικιά του ιστορία και τη δικιά του τρέλα. Η κάθε έρευνα που κάνουμε κάθε μέρα έχει τη δικιά της περιπέτεια. Και ποτέ, αυτά που είπατε με τα σημάδια, ποτέ ένα σημάδι από μόνο του δεν λέει τίποτα. Όταν όμως αυτό το σημάδι συνοδεύεται με θησαυρό, να ξέρετε, είμαστε πιο καλή παρέα. Όμως βρήκαμε 3 σημάδια. Μπορεί να μην έχει τίποτα. 10 σημάδια να μην έχουν τίποτα. Και ένα σημάδι, αυτό θέλω να πω, έχει ένα θησαυρό. Είναι πολλά σημάδια έχουν χαθεί και όλα έχουν. Δεν χρειάζεται να μιλάμε για πολλοί σημάδια, να χαιρετήσουμε τον κόσμο μας. Ναι. Γεια σας, φίλοι μου. Γεια σας. Θα έρθουμε με ένα πιο ωραίο βίντεο τις επόμενες μέρες. Γραφτείτε στο κανάλι μας. Να δυνατήσουμε πάνω να πει δουλέψαμε καλά με το μηχάνημα. Τι να δυνατήσεις, έχεις φάει τα πάντα, σαν και εμένα είσαι. Γεια σας.